Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στη συντροφιά μας εδώ στο One Channel. Σήμερα η εκπομπή έχει τον τίτλο One στην αυτοδιοίκηση και είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί φιλοξενούμε ένα θέμα το οποίο θα έπρεπε κανονικά να έχουμε τη δυνατότητα πολύ περισσότερες φορές να έχουμε αυτή τη δυνατότητα και μιλάμε για ένα θέμα το οποίο αφήνει ένα θετικό αποτύπωμα, στην κοινωνία. Είναι λοιπόν αυτή η εκπομπή αφιερωμένη στο μοναδικό και καινοτόμο πρόγραμμα της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης του ομίλου εταιριών ΤΕΧΑΝ, περιβαλλοντολογική δράση. Και γιατί λέω ότι θα έπρεπε να έχουμε τη δυνατότητα και τη χαρά να φιλοξενούμε πιο συχνά τέτοια θέματα. Είναι γιατί υπάρχουν αυτές οι πολύ μεγάλες επιχειρήσεις που πραγματικά δείχνουν έμπρακτο ενδιαφέρον προς τον άνθρωπο με σκοπό να υπάρχει αυτό το αποτύπωμα το θετικό για την κοινωνία. Και αυτό εμείς το καλωσορίζουμε. Και πραγματικά είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί φιλοξενούμε ανθρώπους εδώ που θα μας μιλήσουν για την υλοποίηση αυτού του προγράμματος. Το πρόγραμμα έχει τον τίτλο «Εμείς δωρίζουμε 1 εκατομμύριο ευρώ, εσείς όμως αποφασίζετε σε ποιον θα διατεθεί». Λοιπόν, θέλουμε με αυτό το πρόγραμμα, το οποίο φυσικά τελεί υπό την αιγίδα του Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάζης Ελλάδος, κυρίου Ιερονύμου, και 4 υπουργείων, και θα τα διαβάσω γιατί δεν θέλω πραγματικά να κάνω λάθος, περιβάλλοντος και ενέργειας, παιδείας και θρησκευμάτων, υγείας και εσωτερικών. Άρα, όπως καταλαβαίνετε, έχουμε να κάνουμε με προγράμματα και δράσεις που αφορούν και αγγίζουν 4 πολύ σημαντικούς πυλώνες αυτής της κοινωνίας. Και είναι το περιβάλλον, η παιδεία, η ίδια η υγεία και η κοινωνία. Λοιπόν, επειδή ακριβώς αντιλαμβάνεστε ότι είναι μοναδικό και καινοτόμο και δεν είμαστε τόσο πολύ εξοικειωμένοι και οι άνθρωποι που το εμπνεύστηκαν και το δημιούργησαν είναι οι καταλληλότεροι για να μας μιλήσουν, έχουμε τη χαρά και την τιμή πραγματικά, και το εννοώ αυτό, να φιλοξενούμε κοντά μας καταρχάς τον εμπνευστή αυτού του μοναδικού και καινοτόμου προγράμματος, τον πρόεδρο της ΤΕΧΑΝ, τον κύριο Απόστολο Μούργο. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καταρχάς, ξέρετε, υπάρχει αυτός ο ενθουσιασμός, γιατί θέλουμε να σας συγχαρούμε, γιατί και πολύ πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή είχα τη δυνατότητα να σας κάνω μερικές ερωτήσεις και πραγματικά αυτό που κάνετε είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι πολύ σημαντικό γιατί αφορά τον καθένα από εμάς ξεχωριστά. Και μπράβο σας, και θέλω στη συνέχεια να πούμε περισσότερα πράγματα, έτσι ώστε να εξοικειώσουμε και τον κόσμο και να μπορέσουμε να τον βάλουμε σε αυτήν την διαδραστική, αν θέλετε, δραστηριότητα. Λοιπόν, δίπλα του η καθηγήτρια, η κυρία Αναστασία Κοτανίδου, η οποία εκπροσωπεί το Γενικό Νοσοκομείο Αθηνών Ευαγγελισμός. Κυρία Κοτανίδου, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Πρώην Υπουργός Υγείας, ένα πρόσωπο πραγματικά πολύ γλυκό και οικείο. Θα μου επιτρέψετε τον όρο και το χαρακτηρισμό. Βεβαίως, σας θυμόμαστε από τα χρόνια του COVID και αυτής της πανδημίας που πραγματικά έχει αφήσει το αποτύπωμά της παντού. Αλλά νομίζω ότι σήμερα είστε εδώ να μας μιλήσετε για μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία και έτσι ευθύνη που έχετε αναλάβει. Και θα έχουμε τη δυνατότητα να μας πείτε κι εσείς ακριβώς με ποιο τρόπο συμμετέχετε στο πρόγραμμα αυτό. Λοιπόν, Δόκτωρ Αντώνιος Αυγερινός, πρόεδρος του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, με συγχωρείτε, το πρώτο Σαρδάμ. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί τώρα έμαθα ότι είμαστε και συντοπίτες. Βεβαίως. Ωραίες αίρες. Οι ωραίες αίρες, μπράβο, έτσι. Λοιπόν, και φυσικά ο κύριος Δημήτρης Καρίδης, ο οποίος είναι αντιδήμαρχος προγραμματισμού και βιώσιμης ανάπτυξης του Δήμου Πειραιά. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε εσείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εγώ σας ευχαριστώ, γιατί ακριβώς θέλω πραγματικά να μου πείτε για αυτή την καταπληκτική προσπάθεια. Για να μπορέσουμε όμως να πάρουμε έτσι μια εικόνα και σιγά σιγά να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας, πάμε να δούμε ένα βίντεο το οποίο μας εισάγει σε όλη αυτή την προσπάθεια και επιστρέφουμε με τους εξαιρετικούς καλεσμένους για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας.
Λοιπόν, είδαμε ένα αναγνωριστικό βίντεο, ένα εισαγωγικό βίντεο. Κύριε Πρόεδρε, θα ξεκινήσω από εσάς. Καταρχάς, είδα στο βίντεο ότι για πρώτη φορά στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, εμείς, ο πολίτης δηλαδή, έχει τη δυνατότητα να αποφασίσει πού θα πάει αυτό το πάρα πολύ μεγάλο ποσό, γιατί να μην γελιόμαστε, 1 εκατομμύριο ευρώ είναι ένα πολύ μεγάλο ποσό. Θέλετε λίγο έτσι να μας κάνετε την εισαγωγή, τι είναι αυτό το πρόγραμμα και γιατί περί τίνος πρόκειται? Βεβαίως. Είναι ένα καινοτόμο πρόγραμμα. Για πρώτη φορά στην Ελλάδα και στην Ευρώπη ο πολίτης θα επιλέξει, θα ψηφίσει μέσα από την αντίστοιχη ιστοσελίδα σε ποιο φορέα θέλει να πάνε τα αντίστοιχα χρήματα. Στις 4 κατηγορίες για περιβάλλον, υγεία, παιδεία και τοπική κοινωνία. Αυτή είναι η καινοτομία, ότι πέρα από το πολύ μεγάλο ποσό, ότι είναι μια δημοκρατική εισαγωγικά διαδικασία που ο πολίτης θα ψηφίσει ποιον φορέα θα επιλέξει για να κερδίσει το αντίστοιχο ποσό. Άρα, για να καταλάβω, συγγνώμη, αν δεν σας διακόπτω, δεν θέλω να διακόψω τον ήρμο των σκέψεών σας. Άρα, λοιπόν, έχουμε φορείς οι οποίοι προέρχονται από αυτούς τους 4 πυλώνες, οι οποίοι μπήκαν στη διαδικασία να υποβάλουν πρόγραμμα πρόταση, η οποία μετά αξιολογήθηκε. Υπήρχε μια επιτροπή που αξιολόγησε τις 4 προτάσεις με 4 σημαίνοντα μέλη της ελληνικής κοινωνίας, τον κύριο Νικόλα Μπαγκατσέλο, πρόεδρο του Ελληνοαμερικανικού Επιμελητήριου, τον κύριο Κώστα Ξαρλόγλου, πρίτανη του Alba Business School, τον κύριο Παύλο Ραβάνη, πρόεδρο του Βιοτεχνικού Επιμελητήριου Αθηνών, και τον κύριο Παναγιώτη Σαφαρά, Γενικό Διευθυντή στον οργανισμό Economist. Μάλιστα. Άρα λοιπόν υπήρξαν οι φορείς, για παράδειγμα, μπορεί να είναι όπως έχουμε εδώ την κυρία Κοτανίδου, να ήταν νοσοκομεία, τα οποία προφανώς ήταν και από όλη την Ελλάδα, έτσι δεν είναι? Σωστά. Μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί, άλλου είδους ιδρύματα, ενδεχομένως πανεπιστήμια, τα οποία μπήκαν σε μια πλατφόρμα, υπέβαλαν την πρόταση πρόγραμμα και ήρθε αυτή η αξιόλογη επιτροπή, η οποία προέκρινε κάποια από αυτά τα προγράμματα. Σωστά. Είχαμε πάνω από 200 προτάσεις που κατατέθηκαν και η Επιτροπή αξιολόγησε τις πιο δυνατές προτάσεις ανά τομέα που σας είπα στις 4 κατηγορίες. Οι συμμετοχές μου είπατε ότι ήταν πάνω από 200. Ήταν πάνω από 200, μάλιστα. Φαντάζομαι ότι ούτε κι εσείς ο ίδιος, όταν εμπνευστήκατε και δημιουργήσατε το πρόγραμμα αυτό, περιμένατε ότι θα έχει τόσο μεγάλη συμμετοχή. Όχι, ήταν πολύ μεγάλη σημαντική επιτυχία και πολύ μεγάλη συμμετοχή. Αυτό είναι πολύ ελπιδοφόρο, γιατί όπως είπαμε και στην εισαγωγή, είναι πολύ σημαντικό τέτοιου είδους πρωτοβουλίες από πολύ μεγάλες εταιρείες όπως η δική σας να ανταποκρίνονται και να αγγίζουν τον κάθε ένα από εμάς, γιατί κρατώ αυτό που λέτε ότι είναι στην τοπική κοινωνία. Να πάμε λίγο στην κυρία Κοτανίδου για να μας πείτε εσείς ακριβώς με ποιο πρόγραμμα συμμετέχετε, όσο ξέρετε απλοϊκά, αν μπορούμε να το πούμε, στα δικά μας μάτια και αυτιά. Φαντάζομαι αφορά στον τομέα της υγείας το δικό σας πρόγραμμα. Και σε τι φάση είναι, δηλαδή τώρα έχετε υποβάλει εσείς το πρόγραμμα, έχετε προκριθεί, έχει αξιολογηθεί και περιμένουμε την τελική κατάταξη που θα είναι μέσω από το κοινό. Πείτε μας λίγο κάποια λόγια για το δικό σας πρόγραμμα. Πρώτον, και εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ την εταιρεία Τεχάν για αυτή την πάρα πολύ σημαντική πρωτοβουλία και μακάρι να υπάρξουν και άλλες εταιρείες οι οποίες να ακολουθήσουν αυτά τα βήματα. Εμείς συμμετέχουμε με τι άλλο, με ένα πρόγραμμα το οποίο αφορά την νόσο COVID που μας ταλαιπώρησε τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Στο κοινό είμαστε γνωστοί για την κλινική εμπειρία που είχαμε στην νόσο COVID. Εκτός από την κλινική εμπειρία όμως την οποία αποκτήσαμε με τους πάρα πολλούς ασθενείς που νοσηλεύσαμε στο νοσοκομείο Ευαγγελισμό και στην εταιρεία και στην κλινική εντατικής θεραπείας, έχουμε και ένα εξαιρετικό βασικό εργαστήριο, στο οποίο βασικό εργαστήριο προσπαθούμε να κατανοήσουμε όλα τα μονοπάτια τα οποία κάνουν τη μεγάλη ζημιά στον ανθρώπινο οργανισμό. Αυτό ξεκινήσαμε να κάνουμε και για την νόσο COVID από την πρώτη εμφάνιση του COVID-19. Στο εργαστήριο ξεκινήσαμε να ψάχνουμε τα μονοπάτια με τα οποία αυτή η νόσος οδηγεί τους ασθενείς στο νοσοκομείο και στη μονάδα εντατικής θεραπείας και βρήκαμε ότι ένα από τα σημαντικότερα μονοπάτια είναι το μονοπάτι του συμπληρώματος, το οποίο ενεργοποιείται σε όλα τα νοσολογικά
νοσήματα που ταλαιπωρούν τους ανθρώπους. Βλέπετε στην διαφάνεια το εργαστήριο, ένα μέρος από το εργαστήριο, το οποίο έχει χρηματοδοτηθεί από το Ίδρυμα Θώραξ και συνεχίζεται αυτή η χρηματοδότηση. Σε αυτό το εργαστήριο βρήκαμε κάποια κομμάτια από το μονοπάτι του συμπληρώματος και ξεκινήσαμε μία διαδικασία να μπλοκάρουμε αυτά τα μονοπάτια με στόχο να βρούμε κάποια αποτελεσματική καινοτόμα θεραπεία για να σταματήσουμε την εξέλιξη της νόσου COVID-19. Αυτό το οποίο θα ήθελα να σημειώσω είναι ότι εκτός από το COVID-19 και οι υπόλοιπες ιογενείς λοιμώξεις ακολουθούν τα ίδια μονοπάτια. Δηλαδή όλοι αυτοί εμπλέκονται στο μονοπάτι του συμπληρώματος. Μάλιστα. Δηλαδή αν καταφέρουμε να βρούμε κάτι το οποίο μπλοκάρει το μονοπάτι του συμπληρώματος για την νόσο COVID-19, θα καταφέρουμε ενδεχομένως αργότερα να μπορούμε να πολεμήσουμε και τη γρίπη και την RSV, που ταλαιπωρεί εκατομμύρια κόσμο κατά τους χειμερινούς μήνες. Η έρευνα αυτή πόσο καιρό πήρε χρονικά για σας? Γιατί αντιλαμβάνομαι ότι είναι αποτέλεσμα διεξοδικής έρευνας, σαφώς με μια πολυπληθή ομάδα, προκειμένου να κατατεθεί το πρόγραμμα και φυσικά να αξιολογηθεί και να περάσει στην φάση αυτή που έχουμε τώρα. Δεν θέλω να λέω τη λέξη διαγωνισμό, αλλά εν πάση περιπτώσει πρόκρισης κάποιων προγραμμάτων τα οποία θεωρήθηκαν ότι έχουν όλες αυτές τις προϋποθέσεις. Η έρευνα ξεκίνησε από τις πρώτες μέρες του COVID-19, με τους πρώτους αρρώστους που μπήκανε στο νοσοκομείο. Ξεκινήσαμε να συλλέγουμε δείγματα. Επικεφαλής της ερευνητικής ομάδας είναι η κυρία Μαρία Δέτσικα, με την οποία συνεργαζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Η Μαρία Δέτσικα έχει μεγάλη εμπειρία από το εξωτερικό και είναι το τελευταίο διάστημα έχει επιστρέψει στην Ελλάδα και εργάζεται στο δικό μας το εργαστήριο. Έχουμε βρει κάποια κομμάτια τα οποία μπορούν και μπλοκάρουν το συμπλήρωμα. Αυτό το μπλοκάρισμα όμως δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα και έτσι ευελπιστούμε ότι με το πρόγραμμα της εταιρείας Τεχάν θα μπορέσουμε να το ολοκληρώσουμε και να επεκταθούμε και σε άλλες ιογενείς λοιμώξεις όπως είναι η γρίπη και RSV. Και που ταλαιπωρεί και πάρα πολύ κόσμο και θεωρώ ότι θα συνεχίσει να έχει επιπτώσεις, γιατί λέγαμε και πριν ξεκινήσει η εκπομπή ότι πραγματικά μπορεί να πέρασε αυτό το κακό που λέμε της πανδημίας, της νόσου του COVID, αλλά πραγματικά έχει αφήσει πολλά προβλήματα πίσω. Να ευχηθώ πολύ καλή επιτυχία και στο δικό σας πρόγραμμα. Να περάσω στον δόκτορα Αντώνιο Αυγερινό. Είστε κι εσείς πάρα πολύ γνωστός πρόεδρος του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Όλοι γνωρίζουν και τον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό. Εσείς έχετε υποβάλει μία πρόταση προς επιλογή και η δική σας φυσικά έχει αξιολογηθεί, που ο πυλώνας που αγγίζει είναι η κοινωνία. Ακριβώς. Θέλετε λίγο να μας πείτε και τον τίτλο του προγράμματος, αλλά και την λογική με την οποία μπήκατε στη διαδικασία? Επιτρέψτε μου τελείως εισαγωγικά και παρενθετικά να τονίσω, να υπενθυμίσω μάλλον, ότι ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός, ο μεγαλύτερος ανθρωπιστικός, βεβαίως και εθελοντικός οργανισμός στην Ελλάδα, με μια πορεία 147 ετών, σήμερα είναι πλήρως αναγεννημένος, σύγχρονος, κοινωνικός, θα έλεγα καινοτόμος, αλληλέγγυος, αποτελεσματικός βεβαίως και διαφανής. Και προκειμένου να πετύχουμε τους στόχους που έχουμε θέσει, έχουμε αναπτύξει μία, θα έλεγα, αγαθοποιώ δυναμική, η οποία εδράζεται σε ένα ευρύ φάσμα κοινοφελών δραστηριοτήτων, με απότερο στόχο και σκοπό, πρώτον, την όσο το δυνατόν ενίσχυση, ενδυνάμωση κοινωνικής συνοχής, κοινωνικής αλληλεγγύης, και δεύτερον, επίσης, την ενεργοποίηση της κοινωνίας των πολιτών, προκειμένου να αποφεύγονται φαινόμενα περιθωριοποίησης και απομονωτισμού ευάλωτων κοινωνικών ομάδων, όπως είναι οι συμπολίτες μας, οι συνάνθρωποι μας που διαβιούν σε αστεγία. Αυτό ακριβώς είναι και το πρόγραμμά μας. Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε αυτούς τους συνανθρώπους μας. Ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός, λοιπόν, βιώνοντας τη σημερινή δύσκολη οικονομική και κοινωνική βεβαίως συγκυρία, θεωρεί ότι χρειάζεται μια ολιστική προσέγγιση για την επίλυση αυτού του θέματος, που θα στοχεύει
πάρα πολύ προσεκτικά σε δράσεις και προγράμματα τα οποία θα μπορούν να ανακουφίσουν τους συμπολίτες μας, κυρίως στο θέμα της υγείας και της ψυχοκοινωνικής στήριξης και υποστήριξης. Το πρόγραμμά μας λοιπόν είναι η ενεργετική προσέγγιση, υποστήριξη αυτών των συνανθρώπων εν αστυγία. Ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός. Αν μου επιτρέπετε το εξής, επειδή ακριβώς πριν από κάποια χρόνια ενδεχομένως το φαινόμενο αυτό των αστέγων σε τόσο μεγάλη μορφή, όχι μόνο στην Αθήνα αλλά και στις υπόλοιπες πόλεις, να μην ήταν τόσο, θα έλεγα, έντονο. Στις μέρες μας όμως, λόγω των δύσκολων συνθήκων, όπως αναφέρατε, είναι ολοένα και αυξανόμενο. Έχετε εικόνα πόσοι άνθρωποι μπορεί αυτή τη στιγμή να βρίσκονται σε καθεστώς αστεγίας, όπως μας είπατε, για να έχουμε, ξέρετε, μια εικόνα, γιατί αυτό είναι που κινητοποιεί και όλους εμάς. Προφανώς εσάς. Όπως είπατε, κυρία Ραμπατζή, πράγματι υπάρχει μια συνεχώς αυξανόμενη, δυστυχώς, τάση αυτών των ανθρώπων εν αστυγία. Όχι μόνο στον ημεδαπό, αλλά και στον αλλοδαπό πληθυσμό. Αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με τα στοιχεία που έχουμε, περίπου 520 συνάνθρωποι μας είναι εν αστεγία στην ευρύτερη περιοχή του ιστορικού κέντρου των Αθηνών και όχι μόνο. Και επίσης περίπου 100 άτομα στον Πειραιά. Τα 90 από αυτά διαβιούν δυστυχώς στο λιμάνι του Πειραιά, στην πύλη περίπου ε9, για να είμαι απόλυτα κατατοπιστικός. Ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός, λοιπόν, έχοντας μια τεράστια εμπειρία, θα έλεγα επίσης εκπαίδευση, όχι μόνο του μόνιμου προσωπικού του, αλλά και των εθελοντών του, έχει από καιρό αναπτύξει τέτοια προγράμματα βοήθειας αυτών των συνανθρώπων μας. Πού εστιάζονται αυτά? Καταρχάς, χαρτογραφούμε και καταγράφουμε τον στόχο που θέλουμε να παρατηρήσουμε. Ξέρουμε λοιπόν πού διαβιούν αυτοί οι συνάνθρωποι μας και ξέρουμε επίσης ποιες είναι οι ανάγκες τους. Γι' αυτό ακριβώς προβαίνουμε, αφού τους χαρτογραφήσουμε όπως προείπα, στην αγορά προμήθεια του αναγκαίου υγειονομικού ανθρωπιστικού υλικού. Τι εννοώ? Εννοώ διάφορα είδη ένδυσης και υπόδυσης, είδη προσωπικής υγιεινής που αναγκαιούν για αυτούς τους ανθρώπους. Επίσης κάνουμε μεγάλη προμήθεια φαρμακευτικού υλικού, γιατί αυτοί οι άνθρωποι έχουν διάφορες παθήσεις. Δεν πάνε εύκολα ούτε στα νοσοκομεία, ούτε στα κέντρα υγείας, ούτε στα φαρμακεία, κατανοητό γιατί. Τους προμηθεύουμε λοιπόν και τους εξασφαλίζουμε αυτά τα αναγκαία είδη. Και επίσης αυτό το οποίο παρέχουμε είναι μια τεράστια συμβουλευτική, ενεσχυτική προς αυτούς ψυχοκοινωνική στήριξη, γιατί διαθέτουμε τους ψυχολόγους, τους κοινωνικούς λειτουργούς μας, άρτια εκπαιδευμένους. Προσεγγίζουν λοιπόν αυτούς τους ανθρώπους, συνομιλούν μαζί τους και έχουμε και μία τεράστια υπεροχή διαθέτοντας μία κινητή μονάδα ταχείας παρέμβασης που δεν υπάρχει δεύτερη στην Ελλάδα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί μπορείτε να φτάνετε σε οποιοδήποτε σημείο όταν κρίνετε ότι υπάρχει ανάγκη. Ναι. Επιτρέψτε μου να σας πω ένα χθεσινό παράδειγμα. Όταν μας τηλεφώνησαν και μας πληροφόρησαν ότι μία κυρία βρίσκεται στο πεζοδρόμιο, συγκεκριμένα στη διασταύρωση στα Εξάρχεια συγκεκριμένα, στη διασταύρωση των οδών Σπύρου Τρικούπη και Δελιγιώργη. Μάλιστα. Και αμέσως αποστήλαμε την ομάδα μας, γιατί έχουμε τη δυνατότητα της άμεσης αποστολής κλιμακίων που αποτελούνται από νοσηλευτές, από γιατρούς, από κοινωνικούς λειτουργούς, ώστε να διαγνώσουν ποιο είναι το πρόβλημα και να προσφέρουν άμεσα την υπηρεσία. Και πράγματι αυτή η γυναίκα που διαβιεί δυστυχώς πολύ καιρό εν αστυγία έχει τεράστια προβλήματα, όχι μόνο υγείας, αλλά και όσο το δυνατόν δυστυχώς κοινωνικής ενσωμάτωσης προσαρμοστικότητας. Άρα λοιπόν το πρόγραμμα εκεί κυρίως εστιάζει στην προσαρμογή των ανθρώπων αυτών που τελούν στο καθεστώς αυτό. Βεβαίως.
και κοινωνικοποίησης, θα έλεγα ενδεχομένως. Βεβαίως. Και πέραν της προστασίας αυτής που μας αναφέρατε. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Κάποιοι από αυτούς έχουν την διάθεση της ενσωμάτωσης, να μπορέσουμε να ευαισθητοποιήσουμε κάποιους ανθρώπους που έχουν τη δυνατότητα να τους απασχολήσουν. Συγχρόνως έχουμε και μια συνεχή ενημέρωσή τους, ώστε να μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να έχουν μια γνώση των κινδύνων, παραδείγματος χάρη, από μολυσματικές ασθένειες. Είναι και η προφύλαξη της δημόσιας υγείας. Όπως παραδείγματος χάρη είναι η περίπτωση του COVID-19. Μάλιστα. Καλή επιτυχία και σε εσάς και στο έργο σας και μακάρι να υπάρχουν και άλλου είδους τέτοιες προσπάθειες. Δεν θα σταματήσω να το λέω για αυτή την εξαιρετική πρωτοβουλία από τον όμιλο εταιριών της Τεχάν. Άσχετα φυσικά, κύριε Αυγερινέ, από την επιτυχία ή όχι της πρότασης, δηλαδή αν θα είναι αυτή η πρόταση η οποία θα κερδίσει, θέλω να πω ότι ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός πραγματικά κάνει ένα αξιέπαινο, αξιόλογο έργο, οπότε και μόνο η αναφορά αυτή θεωρώ ότι έχει πάρα πολύ θετικό αποτύπωμα. Να περάσουμε στον κύριο Δημήτρη Καρίδη, ο οποίος είναι αντιδήμαρχος προγραμματισμού και βιώσιμης ανάπτυξης του Δήμου Πειραιά. Σας καλησπερίζω για άλλη μια φορά. Το δικό σας πρόγραμμα, η πρόταση δηλαδή αυτή η οποία έχει κατατεθεί, είναι σε ποιον πυλώνα, αγγίζει ποιον πυλώνα? Είναι στον πυλώνα του περιβάλλοντος και αφορά την ενίσχυση της προσπάθειας που κάνουμε με τη δημιουργία ενός εργαστηρίου κυκλικής οικονομίας. Μάλιστα. Ξέρουμε ότι σήμερα σε μια εποχή που ζούμε τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής, που οι πόροι από τη φύση μειώνονται, πρέπει στα προϊόντα να δίνουμε τη δυνατότητα μέσα από την αξιοποίηση της τεχνολογίας και του εξοπλισμού που μπορεί να έχουμε σήμερα στη διάθεσή μας ως κοινωνία, ώστε να επιμικρύνουμε και να επαναχρησιμοποιούμε πολλά από αυτά. Άρα εμείς σκεφτήκαμε στο μεγαλύτερο σχολικό συγκρότημα του Πειραιά, που είναι συγκρότημα τεχνικής και επαγγελματικής εκπαίδευσης. Έχουμε δηλαδή 2 ΕΠΑΛ, ένα ΙΕΚ, σήμερα λέγεται ΣΑΕΚ γιατί άλλαξε η ονομασία τους, και ένα εργαστηριακό κέντρο, ήδη 1000 παιδιά, ήταν οι παλιές σχολές κλωστοϊφαντουργών, να εγκαταστήσουμε εκεί στην μεγάλη αίθουσα του σχολείου, σε συνεννόηση με όλη την εκπαιδευτική κοινότητα, ένα εργαστήριο κυκλικής οικονομίας, όπου αξιοποιώντας ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, ξεκινώντας το ταξίδι αυτό πριν από περίπου 3 χρόνια και χρήματα από το Υπουργείο Εσωτερικών, μεταμορφώσαμε αυτό τον χώρο. Αν μπορούσαμε, είχαμε στείλει και ένα βιντεάκι. Παίζει κατά τη διάρκεια που μιλάτε. Βλέπουμε εμείς πλάνα. Μπορεί να το δουν και να δουν και τα μηχανήματα που έχουμε. Έχουμε laser cut, έχουμε CNC μηχανήματα, έχουμε 3D εκτυπωτές, έχουμε ψηφιακές ραπτομηχανές. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε τους νέους μας μια άνω τελεία, να ξέρετε ότι καθ' όλη τη διάρκεια της εισαγωγής σας και της έμπνευσης του προγράμματος, αλλά και τι περιλαμβάνει, τα πλάνα τα οποία ντύνανε, αυτό που λέμε στην δική μας ορολογία, την τηλεοπτική, το λόγο σας, ήταν όλα αυτά που μας περιγράφατε. Οπότε η εικόνα ήταν απόλυτα ταυτισμένη με τα λόγια σας, οπότε να μην έχετε κανένα έτσι άγχος. Πραγματικά. Όχι, εννοώ ότι επειδή κάποιοι όροι. Βεβαίως, το αντιλαμβάνομαι. Κάποιοι όροι ίσως να ξενίζουν το κοινό, με την εικόνα που βλέπουμε και με τον τρόπο με τον οποίο το εξηγείτε εσείς, πραγματικά γίνεται πάρα πολύ κατανοητό και πραγματικά πρόκειται για μια πολύ αξιόλογη πρόταση και από τη δική σας πλευρά. Χαιρόμαστε για τέτοιου είδους πρωτοβουλίες, γιατί μας δίνουν τη δυνατότητα να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε νέες ευκαιρίες, γιατί όπως καταλαβαίνετε τα χρήματα μετά από ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα ή του να μεταμορφώσει ένα χώρο και να έχει εξειδικευμένο προσωπικό που να μπορεί να εκπαιδεύει νέους ανθρώπους, φορείς, παλιότερους ανθρώπους, πιο μεγάλους σε ηλικία εννοώ, δεν είναι απεριόριστα. Άρα μέσα από αυτό το πρόγραμμα η πρότασή μας είναι για 150.000 ευρώ. Θέλουμε να ενισχύσουμε το προσωπικό, θέλουμε να πάρουμε καινούριο εξοπλισμό, γιατί αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Έχουμε κάνει συνεννόηση και με πολλούς φορείς του Πειραιά. Θα σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που το ξέρετε ως λειτουργία
με έναν μεγάλο ιστιοπλοϊκό όμιλο του Πειραιά για τα πανιά τα οποία μετά από τους ιστιοπλοϊκούς αγώνες ή καταστρέφονται ή εν πάση περιπτώσει δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν στην ιστιοπλοεία, τα παίρνουμε εμείς και μπορούμε να τα κάνουμε μέσα από το κέντρο μας, από το Κέντρο Κυκλικής Οικονομίας, τέντες για να βάλουμε σε ελεύθερους χώρους του Δήμου, σε κοινόχρηστους. Να βάλουμε σε σχολιά μας, σε αυλές. Μπορούμε, ας πούμε, το ξύλο το οποίο έρχεται στο Κέντρο Κυκλικής Οικονομίας, επαναχρησιμοποιώντας το, να φτιάξουμε παγκάκια. Να φτιάξουμε για τα φυτά που μπορούμε να τα τοποθετούμε μέσα. Ναι. Να εμπλουτίσουμε δηλαδή τον αστικό εξοπλισμό του Δήμου μας. Άρα απλά σημαντικό... πράγματα τα οποία όμως έχουν πάρα πολύ μεγάλη αξία στη σημερινή εποχή. Και το σημαντικό είναι ότι πραγματικά η τοπική αυτοδιοίκηση ανταποκρίνεται στις σύγχρονες ανάγκες, προσαρμόζεται σε αυτές και έχει προτάσεις οι οποίες πραγματικά έχουν αποτύπωμα στην κοινωνία, προς όφελος φυσικά των πολιτών του καθενός από εμάς. Αυτός είναι ο στόχος μας και ο στόχος του κυρίου Μόραλη εδώ και 10 χρόνια που έχει με την στήριξη των πολιτών του Πειραιά το Δήμο, είναι να μπούμε στο ευρύτερο κομμάτι της καινοτομίας. Έχουμε φτιάξει κέντρα στήριξης επιχειρηματικότητας για τις μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις με ορίζοντα τη γαλάζια οικονομία και τη γαλάζια ανάπτυξη, νεοφυείς επιχειρήσεις. Έχουμε φτιάξει ένα κέντρο 3D εκτύπωσης και σχεδίασης. Άρα κάθε χρόνο, κάθε βήμα κάνουμε και κάτι καινούριο που πραγματικά αυτό που λέμε αυτοδιοίκηση και ότι η αυτοδιοίκηση και οι Δήμοι πρέπει να είναι δίπλα και κοντά στην κοινωνία και στις ανάγκες της και ειδικά στους νέους ανθρώπους, να επιτυχάνεται βήμα-βήμα. Και εμείς χαιρόμαστε πάρα πολύ όταν αυτό γίνεται πράξη, γιατί οι πολίτες τελικά αυτό θέλουν. Είναι αυτοί που ωφελούνται. Ακριβώς. Εγώ, επειδή ακριβώς το τονίσατε ότι είστε χαρούμενοι και γενικότερα χαιρετίζετε όλη αυτή την προσπάθεια, να πω ότι και εμείς είμαστε πολύ χαρούμενοι που μας δίνεται η ευκαιρία, γιατί ξέρετε, πολλές φορές οι τηλεοράσεις και γενικά τα τηλεοπτικά προγράμματα δεν έχουν την ευκαιρία να μιλάνε για τόσο σημαντικά πράγματα, τα οποία πραγματικά έχουν το αποτύπωμά τους στον καθένα από εμάς, ως θετικό πρόσημο εννοώ. Θέλω να γυρίσω, κύριε Μούργο, σε εσάς, γιατί καθ' όλη τη διάρκεια που αναλύονται τα προγράμματα από τους εξαιρετικούς καλεσμένους μας, βλέπουμε συνεχώς αυτή την πρωτοβουλία που είναι εμείς δωρίζουμε 1 εκατομμύριο ευρώ, εσύ αποφασίζεις πού θα το μοιράσεις με την ψηφοφορία και αυτή την καινοτομία που υπάρχει σε επίπεδο πανευρωπαϊκό, όπως είδαμε και στο εισαγωγικό βίντεο. Αυτό που θέλω να γίνει λίγο κατανοητό προς τον τηλεθεατή που αυτή τη στιγμή μας παρακολουθεί είναι το εξής. Τελικά θα επωφεληθεί ποιος, γιατί τα προγράμματα αγγίζουν τους πυλώνες, τους 4 αυτούς που αναφέραμε. Θεωρώ όμως ότι όποιος και να βραβευθεί τελικά, η ωφέλεια είναι για τον καθένα από εμάς ξεχωριστά, άσχετα από ποιο πρόγραμμα θα προκριθεί. Θέλετε λίγο έτσι αυτό να μας το κάνετε πιο ορατό, πιο απτό για τον κάθε ένα από εμάς που είναι αυτή τη στιγμή κοντά μας? Θα στο αναλύσω. Το πρόγραμμα 1 εκατομμύριο ευρώ εντάσσεται στα πλαίσια της στρατηγικής που έχει η εταιρεία μας, εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Είμαστε η εταιρεία που ουσιαστικά ξεκίνησε αυτά τα προγράμματα πριν 25 χρόνια στον ελληνικό χώρο. Ωραία. Έχουμε κάνει εκατοντάδες τέτοιες δράσεις. Αυτή είναι η σημαντικότερη και η μεγαλύτερη και σε διάρκεια και σαν ποσό. Οπότε, σαν στρατηγική, ο στόχος είναι να ενισχυθεί η ελληνική κοινωνία, άμεσα ή έμεσα. Και είμαι πολύ χαρούμενος και ενθουσιασμένος που ακούσαμε και από τα 3 συγκεκριμένα προγράμματα ότι το όφελος θα μας αφορά όλους. Βεβαίως. Στο τέλος της ημέρας. Έτσι ακριβώς είναι. Αυτός ήταν και ο στόχος μας και αυτή ήταν και η φιλοσοφία του προγράμματος και αυτό ζητούσαν και οι προτάσεις, γι' αυτό και η Επιτροπή αξιολόγησε τις συγκεκριμένες προτάσεις και τις άλλες που έχουν πάει για την εταιρική ψηφοφορία. Και το ακούσαμε όλοι μας τώρα ότι είναι πολύ συγκεκριμένες οι προτάσεις και θα έχουν αντίκτυπο άμεσο και μακροχρόνικο. Έτσι. Έχουμε λοιπόν, έχει ξεκινήσει μια ψηφοφορία εδώ και 2 περίπου μήνες, όπως μας έχετε πει. Θα διαρκέσει μέχρι τις 31 Μαΐου, δηλαδή την καταληκτική ημέρα του Μαΐου. Προφανώς υπήρχε μια στρατηγική και μια καμπάνια έτσι ώστε να γίνει αντιληπτό ότι τρέχει ένα τέτοιο είδους πρόγραμμα. Εγώ τώρα που είμαι στο σπίτι μου και βλέπω την εκπομπή, και πραγματικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βλέπω ότι υπάρχουν τέτοιου είδους προγράμματα. Και θέλω με έναν τρόπο να συμμετάσχω
στην απόφαση αυτή του ποιο θα είναι το πρόγραμμα που θα υλοποιηθεί. Τι μπορώ να κάνω? Υπάρχει ιστοσελίδα του προγράμματος που εντάσσεται στην εταιρική μας ιστοσελίδα recyclingpavlacenter.gr, όπου εκεί μπορεί να μπει ο κάθε ένας πολίτης και να ψηφίσει και να επιλέξει που θέλει να πάνε τα χρήματα. Η ψήφος είναι μοναδική, δηλαδή εγώ τώρα θα κάνω λίγο... Μία ψήφο. Γιατί, αυτό ελέγχεται με αλγορίθμους. Εκεί έρχεται και η αξιοπιστία. Ζητάμε και κάποια στοιχεία, λαμβάνοντας υπόψη και τις απαιτήσεις GDPR, οπότε ναι, είναι μοναδική. Ωραία. Λοιπόν, επειδή ακριβώς εμείς θέλουμε να έχει μια διάδραση εκπομπή και πραγματικά να φτάσει και στο τελευταίο σπίτι, έτσι ώστε να έχει τη δυνατότητα να ψηφίσει, θα δείξουμε τώρα στην οθόνη μας το QR code αυτό, το οποίο θα μπορεί να σκανάρει ο καθένας. Αυτό ακριβώς εδώ που βλέπετε. Μπες και μάθε πώς. Βλέπετε και τον ιστότοπο στον οποίο μπορείτε να μπείτε και να σκανάρετε το QR code, προκειμένου και εσείς να γίνετε μέλος αυτής της διαδικασίας. Γιατί αυτή η διαδικασία πραγματικά είναι και συμμετοχική, αλλά μας αφορά και όλους. Αυτό είναι το σημαντικό που πρέπει να κρατήσετε, ότι αφορά τον καθένα από εμάς. Η ψήφος είναι μοναδική. Ο καθένας δηλαδή μπορεί να ψηφίσει μία φορά. Το έργο βλέπετε ξανά και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βλέπετε το QR code με το οποίο το μπορείτε να σκανάρετε για να μάθετε πληροφορίες και να ψηφίσετε. Άρα, μοναδική ψήφος για οποιοδήποτε πρόγραμμα μας κάνει κλικ, αυτό που λέμε. Φυσικά, κάθε μέλος της οικογένειας μπορεί να ψηφίσει οτιδήποτε άλλο θέλει. Είναι η ψηφοφορία μέχρι τις 31 Μαΐου, δηλαδή του τρέχοντος μήνα. Και φυσικά, φαντάζομαι, θα ακολουθήσει μία μια εκδήλωση στην οποία θα ανακηρυχθεί το πρόγραμμα, το οποίο επελέγει από όλους εσάς, από όλους εμάς, που στο τέλος της ημέρας θα αφορά και όλους εμάς. Γιατί πραγματικά, εγώ τώρα δεν ξέρω ποιο θα επιλέξω, η αλήθεια είναι, γιατί και τα τρία που άκουσα είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Μπορούμε να πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε, γιατί έχω και άλλες ερωτήσεις και όσο εξελίσσεται το θέμα πραγματικά μου δημιουργούνται περισσότερες απορίες. Λοιπόν, μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε εδώ, One στην αυτοδιοίκηση. Επιστρέψαμε One στην αυτοδιοίκηση με το εξαιρετικό πραγματικά πρόγραμμα του ομίλου εταιριών της ΤΕΧΑΝ. Εμείς δωρίζουμε 1 εκατομμύριο ευρώ. Εσύ αποφασίζεις πού θα το μοιράσεις. Είχατε τη δυνατότητα να ακούσετε για τα πραγματικά εξαιρετικά προγράμματα τα οποία έχουν πάρει μέρος σε αυτήν την συμμετοχική διαδικασία. Η ψηφοφορία τρέχει. Ο καθένας από εμάς έχει τη δυνατότητα να επιλέξει ποιο πρόγραμμα είναι αυτό που θεωρεί ότι πρέπει να προκριθεί, να βραβευτεί και να συνεχίσει αυτή την ερευνητική διαδικασία. Θα έχουμε τη δυνατότητα να δούμε για άλλη μια φορά, αν μας επιτρέπει και το control, το QR code, προκειμένου να έχετε εσείς τη δυνατότητα μέχρι 31 του μηνός να ψηφίζετε το πρόγραμμα που εσείς θέλετε. Μία, το βλέπετε τώρα, και μοναδική ψήφο σας για κάθε ένα μέλος της οικογένειας. Μπαίνετε, σκανάρετε με το κινητό σας, είστε όλοι εξοικειωμένοι με την τεχνολογία και αποφασίζετε ποιο είναι αυτό το πρόγραμμα το οποίο θα τύχει αυτού του πραγματικά πολύ μεγάλου δώρου, αυτής της πολύ μεγάλης χρηματοδότησης, στήριξης από τον Όμιλο Εταιριών ΤΕΧΑΝ. Πραγματικά μια εξαιρετική πρωτοβουλία. Κύριε Καρύδη, λέγαμε κατά τη διάρκεια του διαφημιστικού διαλύματος ότι θέλετε να προσθέσετε κάτι σε όλα αυτά τα οποία είπαμε. Κλείνοντας έτσι την παρουσία μου εδώ, που ευχαριστούμε πάρα πολύ και το One για την πρόσκληση και για το ότι κάνει αυτή την
πολύ παραγωγική εκπομπή που πραγματικά δίνει πάρα πολλά ερεθίσματα. Η χαρά, να ξέρετε, είναι και η ικανοποίηση είναι δική μας που υπάρχουν αυτές οι πρωτοβουλίες. Δεν θα σταματήσω να το λέω και που μπορούμε και τις παρουσιάζουμε στον κόσμο. Στην τοποθέτηση, την ευκαιρία που μας δίνεται από τον Όμιλο Τεχάν για να μπορούμε να κάνουμε πράξη προσπάθειες που έχουν να κάνουν με τις προκλήσεις της εποχής μας. Αρκεί να σας πω, δουλεύαμε με το Λύκειο των Καμινίων. Ήρθαν τα παιδιά, μια μεγάλη ομάδα παιδιών με την καθηγήτριά τους, περίπου 20 με 30 παιδιά, και δούλεψαν επί πάρα πολλές μέρες για να δουν τον αστικό εξοπλισμό του σχολείου τους και το τι πρέπει να γίνει στη γειτονιά τους. Και αυτό μας χαροποίησε πάρα πολύ. Εγώ αυτό που θέλω να πω σε όσους μας βλέπουν είναι να μας δώσουν την ευκαιρία με την επιβράβευσή τους να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια που σαν κύριο στόχο και σκοπό έχει να αντιμετωπίσουμε σύγχρονα προβλήματα και κυρίως να δώσουμε νέα εφόδια στα παιδιά μας και στους νέους ανθρώπους. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλετε να πείτε κάτι, γιατί... Να προσθέσω και εγώ, κυρία Ραμπατζή μου, ότι και εμείς πράγματι ευχαριστούμε θερμά τον Όμιλο Εταιριών Χεμών. Μακάρι να βρεθούν και άλλοι μιμητές. Το ευχόμαστε από καρδιάς. Ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός θέλει να επεκτείνει αυτό το πρόγραμμα βοήθειας των αστέγων, γιατί υπάρχουν δυστυχώς πάρα πολλοί συνάνθρωποι μας, όχι μόνο στην Αθήνα, όχι μόνο στον Πειραιά, αλλά και στην Πάτρα και στη Θεσσαλονίκη και σε άλλες πόλεις. Αυτό θέλουμε πραγματικά να πετύχουμε. Την επέκταση αυτού του προγράμματος, γιατί οι πάσχοντες άνθρωποι και συνάνθρωποι μας έχουν την ανάγκη της βοήθειας, της συμπαράστασης. Απαιτείται σεβασμός στην ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Κυρία Κοτανίδου, όχι μόνο ως γυναίκα της συντροφιάς αυτής, της εξαιρετικής συντροφιάς, αλλά επειδή πραγματικά αντιλαμβάνομαι ότι και εσείς έχετε να βάλετε έτσι αυτό το λιθαράκι και το επιστέγασμα στην κουβέντα μας, για να μπορέσουμε να δώσουμε μετά το λόγο στον πρόεδρο της Τεχάν. Εγώ θα ήθελα να πω ότι το δικό μας το έργο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Το να βρεις καινούργιες καινοτόμες θεραπείες για κάτι το οποίο οδηγεί τον ασθενή στη μονάδα εντατικής θεραπείας είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρο. Ελπίζω ότι με τη βοήθεια της εταιρείας Τεχάν θα προσθέσουμε ένα λιθαράκι σε αυτό το επίπονο έργο. Λοιπόν, εγώ θα ευχηθώ για άλλη μια φορά καλή επιτυχία σε όλους σας και φυσικά σε όλα τα προγράμματα τα οποία έχουν μπει σε αυτή την συμμετοχική διαδικασία. Θέλω να κλείσουμε όμως με εσάς για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί πραγματικά και εμείς όλοι εδώ μέσα από την συχνότητα του One Channel θέλουμε να βρεθούν μιμητές αυτής της πρωτοβουλίας που έχετε, της καινοτόμου αυτής πρωτοβουλίας. Αλλά θέλω πραγματικά να μου πείτε και για κάποιες άλλες δράσεις τις οποίες θέλετε να αναφέρετε, γιατί ξέρετε, όταν κάποιος γίνεται παράδειγμα προς μίμηση και κινητοποιεί τους άλλους, αυτό είναι ακόμα πιο σημαντικό και ουσιαστικό και τέτοιες προσπάθειες θέλουμε να τις φωτίζουμε και να τις αναδεικνύουμε. Ευχαριστώ και πάλι για την πρωτοβουλία σας αυτή. Καταρχήν, το συγκεκριμένο πρόγραμμα σκοπός μας είναι να γίνει θεσμός και να επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο. Στη συνέχεια θα ήθελα να φέρω κάποιες άλλες πρωτοβουλίες που η εταιρεία μας κάνει τα τελευταία χρόνια. Είναι οι δεκάδες εκπαιδευτικοί διαγωνισμοί που απευθυνόμαστε σε σχολεία πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευση. Αυτή τη στιγμή τρέχουν διαγωνισμοί στο Δήμο Αθηναίων. Ωραία. Και σε πάρα πολλούς δήμους στην Πελοπόννησο μέσω του Φώστα Πελοποννήσου. Εκεί το πρώτο δώρο είναι ταξίδι στην Ευρώπη για όλα τα παιδιά του σχολικού τμήματος που θα κερδίσει, σε όποια πόλη και χώρα επιλέξουν, μαζί με τους συνοδούς καθηγητές. Το δεύτερο ταξίδι 5 ημερών, όπως και το πρώτο, είναι η διαδιάρκεια, σε όποια πόλη της Ελλάδας επιλέξουν. Και το τρίτο είναι smart watches, πάλι για όλους τους μαθητές. Φαντάζομαι οι μαθητές θα είναι ενθουσιασμένοι. Υπάρχει τεράστια συμμετοχή. Πριν 2 μήνες τελειώσαμε αντίστοιχο διαγωνισμό στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Πριν 3 εβδομάδες έγινε σε 39 δήμους στην Αττική, μέσω της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Αττικής. Θα συνεχίσουμε να κάνουμε τους διαγωνισμούς, γιατί εκπαιδεύεται και η νέα γενιά στη διαδικασία της κυκλικής οικονομίας και της ανακύκλωσης. Επίσης, θα ήθελα να αναφέρω, ανακοινώσαμε πριν λίγους μήνες ότι η εταιρεία μας θα δημιουργήσει μέχρι το 2026 1.000 νέες πράσινες θέσεις εργασίας.
Πολύ σημαντικό. Ήδη την περασμένη χρονιά δημιουργήθηκαν 360 νέες θέσεις εργασίας και... Τριπλασιάσατε μέσα σε ένα χρόνο. Ακριβώς. Οπότε σας βλέπω να έχετε μια γεωμετρική πρόοδο στις δράσεις και στις πρωτοβουλίες που αναλαμβάνετε. Μπράβο, κύριε Μούρκο, μπράβο. Επίσης, έχουμε και ένα κινητό κέντρο, ένα διόροφο λεωφορείο, το οποίο έχει και αξιοποίηση μέσω φωτοβολταϊκών της ηλιακής ενέργειας και έχουμε εκπαιδεύσει σε όλη την Ελλάδα, από Βόρεια Ελλάδα μέχρι την Κρήτη, σχεδόν 40.000 μαθητές τα τελευταία 2-3 χρόνια. Και κάτι άλλο πρωτοποριακό, τα σημαντικότερα, να μην αναφέρω κάποια άλλα, ότι για πρώτη φορά στην Ελλάδα κάναμε μια πολύ μεγάλη συναυλία με τον Κωνσταντίνο Αργυρό και το Δήμο Θεσσαλονίκης πριν κάποιους μήνες, που ήταν Zero Waste. Όλες οι συσκευασίες που καταναλώθηκαν ανακυκλώθηκαν στο τέλος της συναυλίας και είχαμε και την αντίστοιχη πιστοποίηση. Πολύ σημαντικό και αυτό, βεβαίως. Και το καλό είναι ότι γενικότερα έχουν οι νέοι άνθρωποι, αλλά και οι λίγο μεγαλύτερης ηλικίας, έχουν κινητοποιηθεί και γενικότερα έχουν εξοικειωθεί με το θέμα της ανακύκλωσης. Και θεωρώ ότι όσο περνάει ο καιρός, αυτό θα γίνει πλέον συνείδηση σε όλους. Να σας ευχαριστήσω όλους πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας στην εκπομπή μας. Για άλλη μια φορά, θερμά συγχαρητήρια. Καλή επιτυχία στους συμμετέχοντες, αλλά και στους υπόλοιπους που δεν είδαμε τώρα, γιατί αυτή είναι μια διαδικασία, το αντιλαμβάνουμε ότι όλοι θέλουν να κερδίσουν και μακάρι να μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο. Να ευχαριστήσω και όλους εσάς που βρεθήκατε στην συντροφιά μας, στην τηλεοπτική μας συντροφιά σήμερα. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας εδώ μέσα από τη συχνότητα του One Channel, το One στην αυτοδιοίκηση. Να είστε όλοι καλά, καλό σας απόγευμα.